Να καλωσορίσουμε στο στούντιο της Νέας Τηλεόρασης, κυρίες και κύριοι, τη φιλόλογο Άρτεμις Πλανάκη από το Φροντιστήριο Διάκριση. Καλό σας μεσημέρι, κυρία Πλανάκη. Καλό μεσημέρι. Λένε ότι ήταν εύκολο το θέμα, όμως στη θεωρία, από ό,τι αποδείχθηκε, υπήρχαν μικρές παγίδες. Για πείτε μας ακριβώς τι συνέβη. Βεβαίως, ένα ευχάριστο θέμα, θεωρώ, και λόγω της εποχής, αναμενόμενο για κάποιους, το είχαμε δηλαδή στο νου μας, το είχαμε επισημάνει στα παιδιά και πρόσφατα. Είχαν προοπτική ενός καλού γραπτού, όμως υπήρχαν, σίγουρα χρειαζόταν μάλλον προσοχή στα θέματα της θεωρίας. Δηλαδή, όταν είναι εύκολο ένα θέμα στα κείμενα, χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή στο κομμάτι της θεωρίας. Αυτό είναι. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε αναλυτικότερα τα θέματα. Βεβαίως. Το πώς αναλύθηκαν από τους φιλολόγους του Φροντιστηρίου Διάκριση. Λοιπόν, είχαμε 3 κείμενα. Το πρώτο ήταν ένα άρθρο το οποίο αφορούσε την αξία του ταξιδεύειν. Το δεύτερο κείμενο του Νίκου Καζαντζάκη από το βιβλίο του «Ταξιδεύοντας» αφορούσε την Άνω Αίγυπτο, μια προσωπική του περιήγηση σε εκείνα τα μέρη, έτσι, με πάρα πολύ ωραίο λόγο, όπως πάντα. Και στο λογοτεχνικό, το γνήσιο λογοτεχνικό, όπως λέμε εμείς φιλόλογοι, ήταν το ταξίδι του Κωστή Παλαμά. Ήταν κείμενα τα οποία τα παιδιά, πέραν του λογοτεχνικού και με μία ανάγνωση κατανοούσαν. Στο κομμάτι του ποίηματος θα χρειαζόταν να ξαναδιαβάσουν 1 και 2 φορές. Λοιπόν, ας δούμε τα θέματα τώρα. Λοιπόν, το πρώτο θέμα ήταν η περίληψη. Να αποδώσετε θέμα Α1. Να αποδώσετε συνοπτικά σε μία παράγραφο 60-70 λέξεων τα ωφέλη του ταξιδεύειν σε ατομικό επίπεδο, όπως παρουσιάζονται στο απόσπασμα του κειμένου 1, πολύτιμες μέχρι σκέψεις. Ήταν από τη δεύτερη μέχρι την 5η παράγραφο, δεν ήταν ολόκληρο το κείμενο. Τα παιδιά θα μπορούσαν να απαντήσουν, όλες οι απαντήσεις μας είναι ενδεικτικές. Το απόσπασμα πραγματεύεται την προσφορά του ταξιδιού στο άτομο. Αναλυτικότερα, το ταξίδι προσφέρει ψυχοπνευματική πλήρωση και εφορία, γνώσεις, ψυχαγωγία, ψυχοσωματική ευεξία και ψυχική ανανέωση. Ο ταξιδιώτης ανταποκρίνεται ευκολότερα στους ασθηματικούς ρυθμούς της καθημερινότητας και διαφεύγει από τις μέριμνες και τη μονοτονία του βίου, βιώνοντας στιγμές γαλήνης και ευχαρίστησης. Επιπλέον, το ταξίδι διασφαλίζει την αυτογνωσία, παρέχει νέα βιώματα, ανεξίτηλα χαραγμένα στη μνήμη, επαφή με αλλοεθνείς και ξένα πολιτιστικά στοιχεία, ανανεωμένη κοσμοαντίληψη και καινοτόμο τρόπο σκέψης και στάση ζωής. Αυτή ήταν η περίληψη. Αμέσως μετά είχαμε θέμα αντιστοίχησης στο Β1, το οποίο δεν χρειαζόταν, όπως λέει και η εκφώνηση, που πρέπει να δίνουμε ιδιαίτερη σημασία, όπως τονίζουμε, δεν χρειαζόταν καμία αναφορά σε χωρία του κειμένου. Δεν υπήρχε δυσκολία. Στην πρώτη στήλη, στο νούμερο 1, στην πρώτη παράγραφο υποστηρίζεται Β, ότι η ευτυχία είναι κάτι το υποκειμενικό. Στο νούμερο 2, στη δεύτερη παράγραφο υποστηρίζεται η άποψη τα ταξίδια Β αφήνουν σημαντικό αποτύπωμα στη μνήμη. 3, στην τρίτη παράγραφο αναδεικνύονται Α, ο απαιτητικός χαρακτήρας των σύγχρονων συνθηκών ζωής. 4, στην πέμπτη παράγραφο υποστηρίζεται ότι τα ταξίδια είναι Α, ευκαιρία αλληλεπίδραση των ανθρώπων. Και 5, στην 7η παράγραφο συμπεραίνεται ότι τα ταξίδια Γ συνδυάζουν τη γνώση με τη διασκέδαση. Απλή αντιστοίχηση, χωρίς δυσκολία, δεν θα έπρεπε να κάνουν κάποιο λάθος. Εκεί ήταν απολύτως κατανοητά τα θέματα. Στη Β2 τώρα. Ποια είναι η πρόθεση της συντάκτριας στη δεύτερη παράγραφο του κειμένου 1, μας δίνει και το χωρίο, και πώς ο τρόπος με τον οποίο την αναπτύσσει εξυπηρετεί την πρόθεση αυτή. Πολύ γνωστή ερώτηση της προθετικότητας, είναι κάτι το οποίο λέμε εξ αρχής. Στη δεύτερη παράγραφο λοιπόν του κειμένου, η πρόθεση της συντάκτριας είναι να αποδείξει και να πληροφορήσει και να πείσει, από ό,τι είδαμε στις επίσημες απαντήσεις του Υπουργείου, για τη σημασία των ταξιδιών στη ζωή των ανθρώπων και να μας πείσει για τη χρησιμότητά τους. Προκειμένου να αποδείξει αυτή την πρόθεση, χρησιμοποιεί αιτιολόγηση. Αυτός ήταν ο τρόπος ανάπτυξης, παρουσιάζοντας τις θετικές επιδράσεις που έχουν τα ταξίδια τόσο στο πνεύμα όσο και στην ψυχή κάθε ατόμου. Πιο συγκεκριμένα, υποστηρίζει ότι τα ταξίδια αφήνουν σημαντικό αποτύπωμα στη μνήμη των ανθρώπων, γιατί εξασφαλίζουν όλα τα στοιχεία για την πνευματική και ψυχική ολοκλήρωση, η οποία θα τους οδηγήσει στην ευτυχία. Με τον τρόπο αυτό γίνεται απόλυτα κατανοητό ότι τα ταξίδια ικανοποιούν την επιθυμία του ανθρώπου για γνώση, προσφέροντας του παράλληλα ξεκούραση και αναψυχή. Χαρακτηριστική είναι και η χρήση της λέξης κλειδί, όπως τους λέμε γιατί, που δηλώνει την πρόθεση της συντάκτριας να αιτιολογήσει την άποψή της. Με την αιτιολόγηση, ο λόγος καθίσταται πιστικός. Ο συγγραφέας δείχνει ότι επιθυμεί να στηρίξει την κύρια θέση της παραγράφου με άλλες δευτερεύουσες για να αναπτύξει πλήρως
τη συλλογιστική πορεία και να μην αφήσει κανένα περιθώριο αμφισβήτησης. Και πιο συντομευμένη να ήταν αυτή η απάντηση, δεν υπήρχε πρόβλημα. Μετά προχωράμε στη Β2Β. Υπήρχαν κάποιες διαρθρωτικές λέξεις, να τις εξηγήσουν και ήταν οι εξής. Το έτσι ώστε δηλώνει αποτέλεσμα. Το αν και εναντίωση, η αντίθεση. Το ήτα, το διαζευκτικό, διάζευξη, καθώς και προσθήκη και το συμπερασματικά, συμπέρασμα ή αποτέλεσμα. Στο Β3 ερώτημα, βασικό γνώρισμα λέει του κειμένου 2 του Νίκου Καζαντζάκη είναι ο βιωματικός του χαρακτήρας. Να αναφέρετε 2 χαρακτηριστικά που επιβεβαιώνουν αυτό το χαρακτηρισμό και να αιτιολογήσετε τις επιλογές σας παραθέτοντας χωρία όπως πάντα. Βασικό γνώρισμα λοιπόν είναι ο βιωματικός χαρακτήρας και θα μπορούσαν τα παιδιά να πούν τη χρήση α προσώπου, ενικού και πληθυντικού, προφανώς να αναφέρουν ρήματα. Με το α ενικό πρόσωπο εκφράζεται η προσωπική και εξομολογητική διάθεση, αφού ο πομπός προβαίνει στην κατάθεση προσωπικών σκέψεων και συναισθημάτων που του δημιουργήθηκαν κατά τη διάρκεια ενός ταξιδιού του στην Αίγυπτο. Έτσι, αναδεικνύει τη βιωματική του σχέση με τα πράγματα, προσδίδοντας το λόγο υποκειμενική χρειά, αφού αφηγείται τις εντυπώσεις του από τα τοπία της Αιγύπτου. Με το πρώτο πληθυντικό πρόσωπο δίνεται η εμπειρία του ταξιδιού ως καθολικό βίωμα, η συλλογικότητα, όπως λέμε, αφού περιγράφει ή αφηγείται ο συγγραφέας μια συλλογική εντύπωση. Έτσι, ο συγγραφέας εντάσσεται στην ίδια ομάδα με τους υπόλοιπους ταξιδιώτες και δείχνει ότι βίωσε τα ίδια συναισθήματα και εμπειρίες. Μπορούσαν να δώσουν τα ρήματα μπαίνουμε, φτάσαμε, πηγαίνω κτλ. Και με τα 2 αυτά ρηματικά πρόσωπα ο αναγνώστης ταυτίζεται με τον ταξιδιώτη και νιώθει ότι και ο ίδιος συνταξιδεύει στην Αίγυπτο με πρόσωπα που του είναι οικία. Άλλο βασικό γνώρισμα του βιωματικού χαρακτήρα θα μπορούσαν να πούν τα παιδιά τη χρήση συναισθηματικά φορτισμένου λόγου με εικονοπλαστικά στοιχεία ή εικόνες που δίνουν παραστατικά την περιγραφή ή την περιγραφή, μπορούσαν να πούν, των προσωπικών εμπειριών του συγγραφέα από το ταξίδι στην Άνω Αίγυπτο. Πιο συγκεκριμένα, για την περιγραφή της Άνω Αιγύπτου χρησιμοποιούνται πολλές παραστατικές εικόνες, τα ανάγλυφα μέχρι πνεύμα και εντυπωσιακά επίθετα, γυμνά, τριανταφυλλένια, έρημα, καταπληκτικών υφάλια. Με αυτόν τον τρόπο δύναται να εκφράσει τα έντονα συναισθήματα που του έχει προκαλέσει η επαφή του με το συγκεκριμένο τοπίο, ενώ ο έντονος βραχυπερίοδος λόγος, μικροπερίοδος αλλιώς, που πλαισιώνει την περιγραφή, δηλώνει τον ενθουσιασμό που του έχει προκαλέσει ως βίωμα το συγκεκριμένο ταξίδι και τις αναμνήσεις από αυτό που έμειναν ανεξίτηλα χαραγμένες στη μνήμη του. Αμέσως μετά πάμε στη λογοτεχνική Γ1, που ήταν για το ποίημα του Κωστή Παλαμά το ταξίδι. Πώς λειτουργεί, ρώτησαν, το ταξίδι κατά τη γνώμη σας για το ποιητικό υποκείμενο στο κείμενο 3. Να τεκμηριώσετε την απάντησή σας με 3 διαφορετικούς κειμενικούς δείκτες και πώς θα αντιδρούσατε εσείς αν βρισκόσασταν σε ανάλογη συναισθηματική κατάσταση. Ήταν σαφές και καλοδιατυπωμένο και αυτό. Το ποίημα λοιπόν του Κωστή Παλαμά με τίτλο «Το ταξίδι» πραγματεύεται τη λυτρωτική επίδραση του ταξιδιού στον συναισθηματικό κόσμο του ανθρώπου. Αναλυτικότερα, το ποιητικό υποκείμενο, πληγωμένο από ένα μεγάλο έρωτα, όπως πιστοποιούν οι εντυπωσιακές παρομοιώσεις σαν θηλιά, σαν φίδι, νιώθει ότι υποφέρει και ότι έχει ανάγκη να ξεφύγει από τα δυσάρεστα συναισθήματα που του προκαλεί ο ερωτικός καημός, κάνοντας ένα ταξίδι. Επιθυμεί να είναι το ταξίδι αυτό μακρινό και πολύχρονο, επιθυμία που αισθητοποιεί με τη μεταφορά των δρόμων μου αργά να τραβώ. Και την επανάληψη να τραβώ. Ένα ταξίδι χωρίς συγκεκριμένο προορισμό και χρονοβόρες τάσεις σε ακατοίκητες πολιτείες ή πόλεις με ανθρώπους που δεν θα επιδιώξουν καμία συναισθηματική εμπλοκή ή επικοινωνία με αυτό. Έχει την ανάγκη να επισκεφθεί έρημους τόπους χωρίς κανένα ίχνο ζωής, τόπους στους οποίους δεν θα συναντήσει γυναίκες γιατί θα του θυμίσουν την αγαπημένη του, η ανάμνηση της οποίας φαίνεται ότι τον πονάει ιδιαιτέρως. Τέλος, εκφράζει την πίστη του ότι αν καταφέρει να πραγματοποιήσει την επιθυμία του, θα πάψει να νιώθει τα οδυνηρά συναισθήματα που του προκαλεί η απουσία της αγαπημένης, και ότι θα γιατρευτεί από τον πόνο της αγάπης, την οποία προσωποποιεί και για να της απευθυνθεί μέσω της ποιητικής αποστροφής στον τελευταίο στίχο «Αγάπη μέχρι χαθώ». Εννοείται βέβαια ότι στον τελευταίο στίχο το ποιητικό υποκείμενο δεν απευθύνεται μόνο στην αγάπη, αλλά συνεκδοχικά στη γυναίκα που αγαπάει και από την οποία έχει πληγωθεί ανεπανόρθωτα, γεγονός που του δημιουργεί την επιθυμία να ταξιδέψει.
Και στην απάντηση την προσωπική των παιδιών, αν βρισκόμουν εγώ σε ανάλογη ψυχοσυναισθηματική κατάσταση, δεν θα προσπαθούσα να δραπετεύσω μέσω του ταξιδιού. Θα προσπαθούσα να εκλογικεύσω την κατάσταση, να αφήσω το χρόνο να γιατρέψει τις πληγές μου. Θα έδινα χρόνο στον εαυτό μου να ξεπεράσει τη συναισθηματική απογοήτευση. Και αν επέλεγα ένα ταξίδι ως μέσο διαφυγής, αυτό δεν θα ήταν σε μια μακρινή ακατοίκητη χώρα, αλλά σε ένα τόπο που συναναστροφή με άλλους ανθρώπους θα με βοηθούσε να ανακουφιστώ και να αναζητήσω κίνητρα για να κάνω ένα νέο ξεκίνημα στη ζωή μου. Άλλοι κειμενικοί δείκτες που θα μπορούσαν τα παιδιά να βάλουν για να μην ανησυχήσουν είναι το α πρόσωπο, οι εικόνες, ο τίτλος και η περιγραφή. Πάμε στην έκθεση. Το τελευταίο μας θέμα, θέμα Δέλτα. Επίσης ενδιαφέρουσες διατυπώσεις και αφήνει χώρο για προσωπική έκφραση των παιδιών. Στο κείμενο 1 διατυπώνεται η θέση ότι τα ταξίδια αποτελούν τον πλέον ενδεδειγμένο τρόπο ψυχικής εκτόνωσης και αναζωογόνησης του κάθε ανθρώπου. Α. Συμφωνείτε ή διαφωνείτε με την παραπάνω θέση της συντάκτριας και γιατί? Β. Εσείς ποιους τρόπους επιλέγετε για να αναζητήσετε την προσωπική σας ηρεμία και ισορροπία και για ποιους λόγους κάνετε αυτές τις επιλογές? Θα μπορούσαν να αξιοποιήσουν και τις ιδέες των κειμένων 1 και 2 και θα είναι ένα άρθρο που θα δημοσιευτεί στην ιστοσελίδα του σχολείου, άρα χρειαζόταν τα παιδιά να δώσουν ένα ωραίο ενδιαφέροντα τίτλο. Στις απαντήσεις μας, ένας τίτλος είναι «Η αποφόρτιση του σύγχρονου ανθρώπου στο μικροσκόπιο». Ο πρόλογος μας θα μπορούσε να είναι με αφορμή την ανάγνωση σχετικών με τα ταξίδια κειμένων στο μάθημα της νεοελληνικής γλώσσας και λογοτεχνίας και τη συζήτηση που διεξήχθη στην τάξη σχετικά με τη βαριά βιομηχανία της χώρας μας, τον τουρισμό, δημιουργήθηκε έντονος προβληματισμός σχετικά με το ταξιδεύειν ως εμπειρία του βίου. Όλοι συμφωνήσαμε πως τα ταξίδια αποτελούν έναν από τους πιο επικοδομητικούς τρόπους αξιοποίησης του ελεύθερου χρόνου του ανθρώπου, καθώς συμβάλλουν στην αναζωογόνησή του, ιδίως στην εποχή μας. Μια εποχή ασφικτικής πίεσης και συλλογικής απογοήτευσης. Με ιδιαίτερη έμφαση, βέβαια, αναλύσαμε στο μάθημα μια διαπίστωση που διατυπωνόταν σε ένα από τα κείμενα που διαβάσαμε, σύμφωνα με την οποία τα ταξίδια αποτελούν τον πλέον ενδεδειγμένο τρόπο ψυχικής εκτόνωσης και αναζωογόνησης του ανθρώπου. Η διαπίστωση αυτή δεν αποτελεί λεκτική υπερβολή, αφού η προσφορά του ταξιδεύει στον άνθρωπο είναι ανεκτήμητη. Εν συντομία, οι απαντήσεις του πρώτου ερωτήματος για τη συμβολή των ταξιδιών στην προσωπική εκτόνωση και αναζωογόνηση του ανθρώπου είναι ότι τα ταξίδια μπορούν να μας απαλλάξουν από την ασφικτική μας καθημερινότητα. Δεύτερον, ότι μπορούν να οθήσουν το άτομο να ανακαλύψει νέους προορισμούς και να έρθει σε επαφή με την κουλτούρα άλλων λαών. Τρίτον, ότι θα αλλάξει παραστάσεις και θα του δώσει μια νέα αισιόδοξη προοπτική στη ζωή του και για ενδοσκόπηση και αυτοκριτική. Τέταρτον, ότι τα ταξίδια δίνουν τη δυνατότητα να ανακαλύψει και άλλες φυσικές καλονές σε άλλα περιβάλλοντα και απομακρύνεται λίγο από τη μαζοποίηση και την οχλαγωγία των πόλεων. Τα ταξίδια βοηθούν επίσης να κοινωνικοποιηθεί το άτομο και να συνάψει σημαντικές σχέσεις φιλίας και να αναπτύξει άλλες κοινωνικές δεξιότητες. Επίσης, διασφαλίζει τη σωματική υγεία του ανθρώπου, αφού αναπαύονται, ξεκουράζονται περισσότερο οι άνθρωποι και χαλαρώνουν και σωματικά. Και στο β' ερώτημα τώρα, αυτό ήταν εντελώς προσωπικό, αλλά θα έπρεπε να κινηθούν σε κάποια πλαίσια βέβαια τα παιδιά. Βιωματικοί τρόποι διασφάλισης προσωπικής ηρεμίας και ισορροπίας. Πώς τα παιδιά εκτονώνονται στην καθημερινότητά τους. Θα μπορούσαν να πούν για ανάγνωση βιβλίων και στροφή στην πνευματικότητα. Για γυμναστική και άθληση, που όπως άκουσα τα περισσότερα παιδιά είπαν, για να εκτονωθούν και να αποφορτιστούν από την κουραστική και γεμάτη υποχρεώσεις καθημερινότητα. Επαφή με τη φύση, ώστε να διευρυνθεί και να αναπτυχθεί η οικολογική του συνείδηση και να υποχωρήσει το άγχος. Ενασχόληση με την ποιοτική τέχνη, θα μπορούσαν να μιλήσουν για τη μουσική, για το θέατρο, για συναυλίες, ό,τι τους αρέσει και ό,τι επιλέγουν. Η επαφή και η συνομιλία με φίλους και αγαπημένα πρόσωπα, γόνιμη ανταλλαγή απόψεων, επικοδομητικοί διάλογοι, έτσι ώστε να μπορέσουν να κοινωνικοποιηθούν και να ενταχθούν σε ομάδες. Ο εθελοντισμός, ώστε να νιώσουν χρήσιμοι μέσω της εθελοντικής προσφοράς, της αλληλεγγύης, του αλτρουισμού. Συμμετοχή στα κοινωνικοπολιτικά δρόμενα, έτσι ώστε να μπορούν να επιλύουν ή να προτίθενται να επιλύουν προβλήματα της κοινότητας. Συζήτηση με ειδικούς, όπως ψυχολόγοι, που θα μπορούν να τα καθοδηγήσουν τα παιδιά για ό,τι τα ανησυχεί σε αυτή την εποχή ψυχικής αποσταθεροποίησης. Και στον επίλογό μας τώρα,
Ολοκληρώνοντας την πραγμάτευση του θέματος, αξίζει να τονίσει κανείς ότι είτε μέσω των ταξιδιών είτε μέσω άλλων δημιουργικών δραστηριοτήτων, ο άνθρωπος της εποχής μας μπορεί να αναζητήσει και να βρει την πολυπόθητη διέξοδο από τα προβλήματα και τα δεινά. Έτσι, από ταλανιζόμενος ανθρωπάκος θα γίνει ένας δημιουργικός και δραστήριος άνθρωπος που θα βιώνει τα ωφέλη της αυτοπραγμάτωσης, της ψυχοπνευματικής ισορροπίας, όντας απαλλαγμένος από τους κλονισμούς του σύγχρονου βίου. Αυτά θα μπορούσαν να πούν τα παιδιά με το δικό τους ξεχωριστό τρόπο και με το δικό τους μαθητικό ύφος. Νομίζω. Και δίνουμε ξανά ραντεβού την επόμενη Τρίτη, την ερχόμενη Τρίτη, 4 του μήνα, με 3 μαθήματα, βιολογία, μαθηματικά και το μάθημα επίσης, μου διαφεύγει τώρα, βιολογία και αρχαία ελληνικά. Ναι, και αρχαία ελληνικά, έτσι ακριβώς. Λοιπόν, κύριε Απλωνάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμβολή σας. Καλή συνέχεια στα παιδιά, με όλη μας την καρδιά. Θα τα ξαναπούμε. Όλες οι λύσεις εδώ στη Νέα Τηλεόραση κάθε μεσημέρι στις 3.